η Αθήνα του 415 π.Χ. στην πιο ένδοξη στιγμή. Στον απόπλο του στρατού της για τη Σικελική εκστρατεία. Την εκστρατεία του Αλκιβιάδη. Κατέβηκε μαζί όλος σχεδόν ο πληθυσμός της πολιτείας, πολίτες και ξένοι. Οι Αθηναίοι αποχαιρετούσαν τους δικούς τους, άλλοι τους φίλους τους, άλλοι τους συγγενείς τους, άλλοι τους γιους τους. Βάδιζαν με ελπίδες και θρήνους μαζί, γιατί θα είχαν βέβαια νέες κατακτήσεις. Αλλά τους δικούς τους ίσως να μην τους ξανάβλεπαν. Αλλά έπαιρναν πάλι θάρρος, βλέποντας μπροστά στα μάτια τους το πλήθος της προετοιμασίας, που φανέρωνε πόσο μεγάλη ήταν η δύναμή τους την εποχή εκείνη. Τα μέσα του 5ου αιώνα π.Χ., όταν γεννήθηκε ο Αλκιβιάδης, η Αθήνα ήταν η ισχυρότερη και πλουσιότερη πόλη του ελληνικού κόσμου. Λίγες δεκαετίες έχουν περάσει από την νίκη επί των Περσών. Η Αθηναϊκή Συμμαχία κυριαρχεί στο Αιγαίο και η πόλη ζει μια εποχή σημαντικών πολιτικών μεταρρυθμίσεων και πολιτιστικής έκρηξης. Οι Αθηναίοι πολίτες παρακολουθούν τις πρεμιέρες των σημαντικότερων τραγωδιών και κρίνουν τους δημιουργούς τους. Συναναστρέφονται μέσα στο μικρό οικισμό του Άστεως με τους σημαντικότερους φιλοσόφους. Απολαμβάνουν στους δημόσιους χώρους τα εικαστικά έργα κορυφαίων καλλιτεχνών, ακούνε τους καλύτερους ρήτορες να αγορεύουν και βιώνουν την ευμάρεια που τους εξασφαλίζουν τα έσοδα της αθηναϊκής ηγεμονίας. Στα τέλη του 5ου π.Χ. αιώνα, ο Αλκιβιάδης, ο πρικισμένος πολιτικός και στρατηγός, πρωτοστατεί στην πολιτική ζωή πρώτα της Αθήνας, ύστερα της Σπάρτης και στη συνέχεια κοντά στους Πέρσες σατράπες. Ο ρόλος του στον Πελοποννησιακό πόλεμο, τη μεγάλη σύγκρουση Αθήνας και Σπάρτης, είναι αποφασιστικός. Το ίδιο και η ευθύνη του στην εξέλιξη του πολέμου. Η περιπετειώδη ζωή του είναι συνυφασμένη με την ιστορία της Αθήνας. Έχει κηδεμόνα τον Περικλή και δάσκαλο τον Σοκράτη. Είναι νεαρός όταν ξεκινά ο πόλεμος και πεθαίνει το ίδιο έτος που καταραίει η δύναμη της Αθήνας αλλά και η δημοκρατία. Για το χαρακτήρα του έχουν γράψει πολλοί συγγραφείς με θετικό ή αρνητικό τρόπο. Σε ένα σημείο όλοι συμφωνούν. Το σωματικό κάλος που διατήρησε σε όλη του τη ζωή. Το να γεννηθεί κάποιος Αθηναίος το 452 π.Χ. ήταν πραγματικά προνόμιο. Ο Αλκιβιάδης ήταν το αγαπημένο παιδί της Αθήνας. Ντυνόταν πάντα με περισσή προσοχή και λένε ότι αρνήθηκε να μάθει αυλό γιατί παίζοντας παραμορφωνόταν το πρόσωπό του. Καταγόταν από τη μεγάλη αριστοκρατική οικογένεια των Αλκμεονιδών, όπως ο Κλισθένης, ο ιδρυτής της Αθηναϊκής Δημοκρατίας, και ο Περικλής, ο οποίος έγινε και κηδεμόνος του μετά το θάνατο του πατέρα του. Ο προπάπος του ήταν πρόξενος της Σπάρτης στην Αθήνα. Η καταγωγή αυτή του έδινε ακτινοβολία σε αρκετές πόλεις της αρχαίας Ελλάδας. Χρήματα είχε τόσο ο ίδιος από την οικογένειά του, όσο και η σύζυγός του, η κόρη του πλούσιου Ιππώνικου, και ξόδευε αρκετά. Αναλάμβανε τριειρεαρχίες και χορηγίες και διατηρούσε πολυτελή στάβλο με άλογα για αρματοδρομίες. Του άρεσε να γίνεται το επίκεντρο του ενδιαφέροντος στην πόλη. Απέκτησε θαυμαστές και φίλους, αλλά και πολλούς εχθρούς. Η πνευματική του υπεροχή ήταν αναμφισβήτητη. Ο Θουκυδίδης, που είναι πάντα επιφυλακτικός της κρίσης του, λέει ότι ήταν άριστος για τα πολεμικά ζητήματα. Πρώτα απ' όλα όμως ήταν πολιτικός. Επηρεάστηκε από τις φιλοσοφικές απόψεις της εποχής του, κυρίως από τους σοφιστές. Διέθετε ευγλωτία, ευρύτητα στις απόψεις, ταχύτητα στη λήψη αποφάσεων. Ο πιο σημαντικός θαυμαστής του ήταν ο Σοκράτης. Πολλοί συγγραφείς έχουν γράψει για τη σχέση αυτή. Δεν γνωρίζουμε τι αισθανόταν πράγματι ο φιλόσοφος. Κήρυκας της εγκράτειας και λάτρης της εσωτερικής ομορφιάς, θα απέβλεπε σε μία σχέση καθαρά πνευματική.
Στο συμπόσιο του Πλάτωνα, ο Αλκιβιάδης προσέρχεται αργοπορημένος, μεθυσμένος, στεφανωμένος με κισό και υποβασταζόμενος. Όταν αντικρίζει το Σοκράτη, αρχίζει να του πλέκει το εγκόμιο. «Ο Σάκης τον ακούω, χοροπηδά η καρδιά μου ζωηρότερα, παρά εκείνων που χορεύουν των παράφορων χωρών των κορυβάντων, και δάκρυα μου έρχονται από την επίδραση της ομιλίας του. Παρατηρώ δε πως και άλλοι πάρα πολύ παθαίνουν τα ίδια. Όταν όμως σοβαρευθεί και ανοίξει το εσωτερικό του, δεν ξέρω αν έχει κανείς αντικρίσει τα αγάλματα μέσα του. Εγώ όμως τα αντίκρισα κάποτε και μου εφάνταξαν τόσο θεϊκά και χρυσά, τόσο πανέμορφα και εκπληκτικά, ώστε έπρεπε χωρίς άλλο να εκτελέσω οτιδήποτε μου επέβαλεν ο Σοκράτης». Άραγε ο ατομισμός, η ανταζωνία, η περιφρόνηση για τη δημοκρατία, όπως περιγράφεται από το Θουκυβίδη στη δημιουργία του Αλκιβιάδη στη Σπάρτη, είχε εκτραφεί στο σοκρατικό περιβάλλον. Γεια σου, Άντριο. Γεια σου, Γιώργο. Τι κάνεις? Καλά, δόξα το θέση. Μία χαρά, μία χαρά. Πάντα στην ώρα σου. Προσπαθώ. Αυτό είναι αμέσως Εγγλέζος. Πώς πάει το πανεπιστήμιο? Μία χαρά, πολλά τραξίματα όπως ξέρεις. Ευχάριστη δουλειά. Μα, τι είναι αυτό που κουβαλάς, τι είναι αυτό που έχουμε εδώ? Του Κηδίδου ιστορία. Μάλιστα, και το άλλο? Classical Greece. Καλό βιβλίο αυτό. Είναι? Ο Αλκιβιάδης μας, πώς πάει? Πολύ δύσκολος άνθρωπος, αντιφατικός. Ναι, σωστά. Πολύ σχηδής προσωπικότητα. Πρικισμένος, χαρισματικός, αλλά τι να πω, πολλά ελαττώματα είχε. Πάμε για το σκάκι μας και τα λέμε. Αμέ. Πάμε. Άντριο, να σε ρωτήσω. Ναι, πες μου. Ο Σοκράτης και το περιβάλλον του. Ναι. Πώς επηρέασαν τον Αλκιβιάδη, πόσο τον επηρέασαν? Okay. Όταν μιλάμε για τον Αλκιβιάδη, πρέπει να θυμηθούμε ένα πράγμα που είναι για μένα το βασικό. Είναι ότι όταν ήταν πάρα πολύ μικρός, έχασε τον πατέρα του, ο Αλκιβιάδης. Τον Κλινία. Ναι, σωστά. Και ο Περικλής, ο θείος του, υποτίθεται πως ήταν ο κηδεμόνας του, αλλά ήταν αδιάφορος. Μάλλον ήταν πάρα πολύ απασχολημένος με την πολιτική. Οπότε, από όλα αυτά τα ανέκδοτα που μας λέει ο Πλούταρχος, για μένα προκύπτει ένα πράγμα που για μένα βέβαια χαρακτηρίζει όλη την σταδιοδρομία του Αλκιβιάδη. Είναι ότι ο Αλκιβιάδης θέλει να τραβήξει την προσοχή του άλλου πάνω του. Μάλιστα. Και αυτό πιστεύω χαρακτηρίζει όλη την σταδιοδρομία του. Και αισθανόταν φοβερά παραμελημένος. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω πως ο Σοκράτης εν μέρη παίζει τον ρόλο του πατέρα του, του πατέρα που στην ουσία ποτέ δεν είχε. Πιο πολύ δηλαδή πατρική φιγούρα παρά δάσκαλος πνευματικός. Δάσκαλος πνευματικός όντως ήταν. Ο Αλκιβιάδης εμφανίζεται στην πολιτική ζωή της Αθήνας το 420 π.Χ. Εκλέγεται στρατηγός, δηλαδή στο πιο ψηλό αξίωμα που είναι εκλόγιμο και ανανεώσιμο. Μόλις ένα χρόνο πριν, με τη συνθήκη ειρήνης, οι εχθροπραξίες μεταξύ Αθήνας και Σπάρτης έχουν σταματήσει. Ο στρατηγός Νικίας, που συνέβαλε σε αυτή την ανακοχή, είναι ο φυσικός αντίπαλος του Αλκιβιάδη. Σε όλη τη σταδιοδρομία του, ο Αλκιβιάδης εκπροσωπεί την αθηναϊκή φιλοδοξία για επέκταση της επιρροής της σε Ανατολή και Δύση. Πρώτη του κίνηση είναι η προσέγγιση με το Άργος, τη Μαντίνια και την Ήλιδα. Το Άργος, στην πρώτη φάση του Πελοποννησιακού πολέμου, έχει μείνει ουδέτερο, ενώ η Μαντίνια και η Ήλιδα είναι από τους δυσαρεστημένους συμμάχους της Σπάρτης. Ο Αλκιβιάδης, που έχει φίλους αυτές τις πόλεις, τους καλεί να συμμαχήσουν με την Αθήνα. Χρησιμοποιώντας αμφιλεγόμενους και ανορθόδοξους τρόπους, παραπλανεί μια αντιπροσωπεία της Σπάρτης που είναι στην Αθήνα για να πείσει την εκκλησία του Δήμου να μη συμμαχήσει με το Άργος. Κάνει τους αντιπροσώπους να φανούν αναξιόπιστοι και θριαμβεύει. Ο λαός της Αθήνας συνάπτει συνθήκες ειρήνης με τις τρεις πόλεις. Ο σκοπός επετεύχθη. Το Άργος και η Μαντίνια θα μείνουν πιστές στην Αθήνα μέχρι το τέλος του πολέμου.
Άρα στην Αθήνα έχουμε δύο ισχυρούς άντρες με αντικρουόμενες πολιτικές. Σε αυτή την περίπτωση υπάρχει ο θεσμός του ωστρακισμού. 10 χρόνια απομάκρυνση για τον πολιτικό. Ναι, σωστά. Με τον υπέρβολο τι έγινε? Λοιπόν, ο υπέρβολος θέλει να βάλει τέλος στις διανέξεις μεταξύ του Αλκιβιάδη και του Νικία. Και για αυτό το λόγο εισηγείται τον ωστρακισμό. Λοιπόν, τι γίνεται? Ο πονηρός Αλκιβιάδης αυτή τη φορά συνεργάζεται με τον Νικία, τον εχθρό του, πείθει την εκκλησία και να εξωστρακίζεται ο υπέρβολος, ο καημένος. Έξυπνη κίνηση, α? Βεβαίως. Καλημέρα σας, τι θα πάρετε? Καλημέρα, 2 καπουτσίνο μέτριος. Και το σκάκι μας. Ευχαριστούμε. Το 416 π.Χ. οι Αθηναίοι καταλαμβάνουν και καταστρέφουν τη Μήλο, σκοτώνοντας όλους τους νεαρούς Μηλίους. Στόχος βέβαια είναι η Σπάρτη, που έχει παραδοσιακούς δεσμούς με τη Μήλο. Δεν γνωρίζουμε αν ο Αλκιβιάδης παίζει κάποιο ρόλο σε αυτή την απόφαση, αλλά σίγουρα είναι μια τολμηρή πράξη, σύμφωνη με την επιθετική πολιτική εναντίον της Σπάρτης, στην οποία πιστεύει. Το επεισόδιο της Μήλου εκφράζει και τις δύο πολιτικές τάσεις. Και τους συντηρητικούς που θέλουν να εδραιώσουν τα αθηναϊκά συμφέροντα και τους δημοκρατικούς που είναι πιο επιθετικοί και θέλουν να παραδειγματίσουν τους νησιώτες. Σωστά? Ναι, σωστά, πολύ σωστά. Είναι μια άγρια πράξη η καταστροφή της Μήλου. Αλλά ίσως για το δεδομένο του αρχαίου κόσμου δεν ήταν τίποτα το ιδιαίτερο. Η άλωση της Μήλου παίζει όμως ένα σημαντικό ρόλο στο έργο του Θουκυδίδη. Και δεν πρέπει να το ξεχάσουμε αυτό. Για το Θουκυδίδη, η καταστροφή της Μήλου αντιπροσωπεύει την αιχμή της αλαζονίας της Αθήνας, πριν να συναντήσει την έμεσή της στην εκστρατεία στη Σικελία. Και γι' αυτό πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί, νομίζω. Παίζεις. Τον ίδιο χρόνο, ο Αλκιβιάδης κερδίζει λαμπρές Ολυμπιακές νίκες στις αρματοδρομίες. Με μεγάλη αυτοπεποίθηση και εμπιστοσύνη στο μέλλον του, ξεκινά για την επιχείρηση που ενθουσιάζει τους Αθηναίους, το αθηναϊκό όνειρο θα λέγαμε σήμερα, τη Σικελική Εκστρατεία. Η Αθήνα έχει ζωτικά συμφέροντα εκεί. Έχει επίσης συμμάχους που ανησυχούν με τις ενέργειες των Συρακουσίων να ενώσουν τις πόλεις της Σικελίας υπό την ηγεσία τους. Τι ακριβώς ψάχναν οι Αθηναίοι σε Σικελία? Λοιπόν, ο Θουκυδίδης δεν αναφέρεται σε εμπορικά ή οικονομικά κίνητρα. Σύμφωνα με τον Θουκυδίδη, πρόκειται για δύο κίνητρα. Πρώτα αναφέρεται στην εξάπλωση της αθηναϊκής επιρροής στην Σικελία, στην Δύση κάπου. Και ταυτόχρονα λέει πως ο σκοπός ήταν να δημιουργήσουν προβλήματα στους εχθρούς τους στην Σικελία, ώστε να μην μπορέσουν να έρθουν αυτοί στην Ελλάδα να βοηθήσουν τους εχθρούς των Αθηναίων. Διευθέτηση συμφερόντων. Βεβαίως, κάπως έτσι. Αλλά ο Αλκιβιάδης, όντας πολιτικός, δίνει με αυτόν τον τρόπο ένα όραμα στους Αθηναίους, ειδικά στους νέους. Να κάνουν τη Μεσόγειο Αθηναϊκή θάλασσα. Ναι, σωστά. Κάπως έτσι λέει ο Αλκιβιάδης αργότερα, όταν έχει φύγει, όταν έχει καταλήξει στην Σπάρτη. Και λέει εκεί στην Σπάρτη, λέει ο Θουκυδίδης, ότι ήταν ο σκοπός των Αθηναίων να κατακτήσουν την Σικελία, την Καρκιδόνα στη συνέχεια και όλη την Δυτική Μεσόγειο. Αλλά βέβαια εκεί προσπαθεί να φοβήσει τους Σπαρτιάτες, οπότε πρέπει να είμαστε λίγο προσεκτικοί εκεί. Να φοβήσω κι εγώ εσένα. Ο Νικίας προσπαθεί να αποτρέψει την εκστρατεία επισημένοντας τους κινδύνους. Όμως η πιστικότητα του Αλκιβιάδη επικρατεί και ο αθηναϊκός στόλος με 100 πλοία ξεκινά με επικεφαλής τον Αλκιβιάδη, τον Νικία και τον Λάμαχο. Οι Αθηναίοι πρέπει να είχαν κουραστεί από την ύποπτη ανακοχή, όπως τη λέει ο Θουκυδίδης. Και έτσι το ψυχρό κλίμα του 60-70. Σωστά. Και ίσως να αναζητούσαν μια πιο ριζική λύση. Από την άλλη όμως, η νίκη ως ειρήνη
που βάζει τέλος στο πρώτο μέρος του Πελοποννησιακού πολέμου, όμως είναι μια νίκη για τους Αθηναίους. Έχουμε το ψυχρό πόλεμο, αλλά από την άλλη όμως οι Αθηναίοι είχαν φοβήσει όλο τον κόσμο με την καταστροφή της Μήλου και ίσως τώρα αισθανόντουσαν την ασφάλεια να αναλάβουν τη μεγάλη περιπέτεια στην Σικυλία. Άρα ο Αλκιβιάδης συνεχίζει την πολιτική της μεγάλης δύναμης που είχε ξεκινήσει ο Περικλής. Άκου πώς το δικαιολογεί ο ίδιος, κατά Θουκυδίδη. Αν η πολιτεία μας μένει αδρανής, θα αρχίσει να φθείρεται. Και η επίδοσή της σε άλλα θα αρχίσει να χάνεται. Ενώ αν αγωνίζεται, τότε θα πλουτίσει την πείρα της, θα ενισχύσει την παράδοσή της να υπερασπίζεται περισσότερο με έργα παρά με λόγια. Εκεί ο Θουκυδίδης θέλει να παρουσιάζει τον Αλκιβιάδη ως το πολιτικό διάδοχο του Περικλή. Αλλά αν υπόθηκαν τέτοια κρύα κοινικά λόγια στην Αθηναϊκή Εκκλησία, δεν ξέρω. Έχω λίγο τις αμφιβολίες μου. Στην Αθήνα όμως, από τη μέρα που ψηφίζεται η εκστρατεία μέχρι τη μέρα που ξεκινά, ξεσπούν δύο σοβαρές υποθέσεις. Ο ακροτηριασμός των ερμών της πόλης, δηλαδή των στυλών με την προτομή του Ερμή που χρησιμεύαν ως οδοδείκτες, και μία καταγγελία ότι ο Αλκιβιάδης είχε παρευρεθεί σε μία παροδία των Ελευσινίων Μυστηρίων. Οι υποθέσεις αυτές προκαλούν ταραχή και φόβο στην πόλη. Ανησυχία για συνωμοσία και ανατροπή της δημοκρατίας από τυραννόφιλους ή και από τον ίδιο τον Αλκιβιάδη. Φόβο για προφητικό σημάδι ότι διαπράχθηκε ασέβεια. Μέσα λοιπόν σε ένα κλίμα αστάθειας, η πόλη ξεκινά την πιο σημαντική εκστρατεία που είχε επιχειρήσει ποτέ. Ο Αλκιβιάδης γίνεται στόχος. Έχει εχθρούς έτοιμους να κινήσουν τα πάντα εναντίον του. Κάνει έκκληση να δικαστεί αμέσως. Συλλαμβάνουν άλλους υπόπτους, αλλά τον ίδιο τον αφήνουν να φύγει. Ίσως στην απουσία του να είναι ευκολότερο να παρασύρουν το λαό εναντίον του. Στη Σικελία οι επιτυχίες αργούν να έρθουν. Οι πόλεις είναι διστακτικές και αρκετές θέλουν να μείνουν ουδέτερες. Στην Αθήνα η κατάθεση μιας γυναίκας, της Αγαρίστης, εμπλέκει τον Αλκιβιάδη στην υπόθεση της παροδίας των μυστηρίων. Ο λαός συμπαρασύρεται σε βιαστικές αποφάσεις. Καλούν τον Αλκιβιάδη να δικαστεί. Στέλνουν το πολεμικό πλοίο Σαλαμινία να τον φέρει από τη Σικελία. Εκείνος τους ακολουθεί ως τους Θουρίους και εκεί εξαφανίζεται. Είναι ένοχος ή θύμα? Γιατί δεν το δικάσαν πριν φύγει από την Αθήνα? Φοβόντουσαν ότι θα γίνει τυραννός. Ο Θουκυδίδης λέει πως ο κόσμος πραγματικά φοβόταν μήπως γίνει αυτό. Αλλά το βρίσκω αυτό λίγο απίθανο υπό την πολιτεία που υπήρχε εκείνη τη στιγμή στην Αθήνα. Μάλλον θα έλεγα θύμα. Οι εχθροί του τον άφησαν μάλλον να φύγει για να τον καταδικάσουν ρήμην του. Πραγματική αρχαία ελληνική τραγωδία. Ο ήρωας από την κορυφή της επιτυχίας στα τάρταρα της καταστροφής. Σαχ! Ρωάματ. Τι έγινε αυτό? Άλλη μια τραγωδία. Ματ του Λεγκάλ, 1750, βασική επίθεση. Θα στη μάθω κάποια φορά. Πάμε. Πάμε. Το χειμώνα του 415-414 π.Χ. ο Αλκιβιάδης βρίσκει καταφύγιο στη Σπάρτη και γίνεται ο εμπνευστής ενός νέου πολέμου εναντίον της Αθήνας, δίνοντας στους Σπαρτιάτες συμβουλές ύψιστης στρατηγικής αξίας.
Οι ενέργειες του Αλκιβιάδη στη Σπάρτη έχουν όλα τα στοιχεία μιας προδοσίας. Όχι όμως για τον ίδιο, που με εκπληκτικό θράσος και αυτοπεποίθηση δηλώνει στους Σπαρτιάτες. Χειρότεροι εχθροί δεν είναι εκείνοι οι οποίοι, σαν και εσάς, έβλαψαν τους εχθρούς τους, αλλά εκείνοι οι οποίοι ανάγκασαν τους φίλους να γίνουν εχθροί. Καλός πατριώτης δεν είναι εκείνος ο οποίος, αφού έχασε άδικα την πατρίδα του, αρνείται να βαδίσει εναντίον της, αλλά εκείνος που προσπαθεί από πάθος να την ανακτήσει με κάθε τρόπο. Οι συμβουλές του Αλκιβιάδη είναι καθοριστικές στην εξέλιξη του πολέμου. Οι Σπαρτιάτες σπέβδουν να βοηθήσουν τις Σιρακούσες, τον πυρήνα της Αντιαθηναϊκής Συμμαχίας, στέλνοντας έναν έμπειρο στρατηγό, τον Γύλιππο, πλοία και κατάλληλους οπλίτες. Αποτέλεσμα, οι Αθηναίοι νικήθηκαν σε όλα και παντού. Πανολεθρία. Ο Νικίας και ο στρατηγός Δημοσθένης εχμαλωτίζονται και καταδικάζονται σε θάνατο. Από τους στρατιώτες ελάχιστοι κατορθώνουν να γυρίσουν. Παράλληλα, ο πόλεμος μεταφέρεται έξω από την Αθήνα. Οι Σπαρτιάτες οχυρώνουν τη Δεκέλεια, ώστε με επιδρομές και λαιλασίες να λιμοκτονήσει ο λαός της. Τα μεγαλύτερα όμως πλήγματα για την Αθήνα θα είναι η αποστασία μια σειρά σημαντικών πόλεων στη Μικρά Ασία, αλλά και η συμμαχία των Σπαρτιατών με τους Πέρσες. Οι Σπαρτιάτες παραβίασαν τις ίδιες τις αρχές τους, παίρνοντας χρήματα από τους Πέρσες. Έτσι πάντως ναυπήγησαν αξιόμαχο στόλο για να αντιμετωπίσουν τους Αθηναίους. Η προσαρμοστικότητα της Αθήνας στις εκάστοτε περιστάσεις βοηθά στην αλλαγή του σκηνικού. Οι Αθηναίοι επανακτούν έδαφος. Στη Σάμο επαναστατούν οι Δημοκρατικοί και ο Αλκιβιάδης διώκεται ξανά. Καταδικασμένος και στην Αθήνα και στη Σπάρτη, βρίσκει σανίδα σωτηρία στην αυλή του Πέρση σατράπη τη Αφέρνη. Η γοητεία που ασκεί μαζί με τις πολύτιμες συμβουλές του, του δίνουν δύναμη να επεμβαίνει στην εξέλιξη των γεγονότων. Λέει στον Τισαφέρνη να μην αφήσει σε κανέναν από τους δύο αντιπάλους την υπεροχή στη στεριά και τη θάλασσα, ενώ παράλληλα ευνοεί την Αθήνα. Το πάθος της εκδίκησης συνυπάρχει με την επιθυμία της επιστροφής στην πατρίδα. Είμαστε πια στο 411 π.Χ., μια δραματική χρονιά για την Αθήνα. Εκτός από την Αθηναϊκή πολιτεία, υπάρχει και ο στόλος της Σάμου, που επεμβαίνει στην εξωτερική πολιτική. Ο Αλκιβιάδης στέλνει μήνυμα σε κύκλους στην Αθήνα. Θέλει να επιστρέψει, αν επικρατήσει ολιγαρχικό καθεστώς, με την υποστήριξη μάλιστα του Τισαφέρνη. Άλλη μία αμφιλεγόμενη ενέργειά του. Ξέρουμε ότι θα επιστρέψει τελικά ως φίλος των Δημοκρατικών. Ο Αλκιβιάδης, για να επιστρέψει στην Αθήνα, θέτει όρους. Και μάλιστα ζητάει να γίνει το πολίτευμα ολιγαρχικό. Πώς εξηγείς κάτι τέτοιο? Λοιπόν, ο Αλκιβιάδης είναι καιροσκόπος και ίσως εκεί βλέπει πως προς πού πηγαίνουν τα πράγματα στην Αθήνα, βλέπει πως θα γίνει ολιγαρχία και ίσως εκεί βλέπει ένα άνοιγμα που μπορεί να εκμεταλλευτεί. Και ίσως δεν αποκλείεται να αισθάνεται ίσως περισσότερη σιγουριά αν υπάρχει μια ολιγαρχία της οποίας είναι μέλος. Και σίγουρα δεν αντιπροσωπεύει καμία βαθιά πολιτική πεποίθηση αυτή η θέληση για την ολιγαρχία. Διότι όταν γυρίζει, πώς γυρίζει? Γυρίζει ως ο ήρωας της δημοκρατίας. Ναι, και μάλιστα κυβέρνησε δημοκρατικά. Σωστά, ακριβώς. Το 411 π.Χ. ο Αλκιβιάδης συντελεί στην αποτυχία του ολιγαρχικού καθεστώτος των 400. Οι διαπραγματεύσεις με τους Πέρσες αποτυγχάνουν. Το ίδιο και η προσπάθεια συνθηκολόγησης με το Σπαρτιάτη βασιλιά Άγη στη Δεκέλεια. Στη Σάμου, μετά από εσωτερικές ταραχές, εδραιώνεται η δημοκρατία. Η πραγματική Αθήνα τώρα βρίσκεται στη Σάμου. Ο Τριήραρχος Θρασύμβουλος πηγαίνει στον Τισαφέρνη για να αναζητήσει τον Αλκιβιάδη. Η ανάκλησή του ψηφίζεται μεν τη χρονιά αυτή,
αλλά εκείνος θα γυρίσει στην Αθήνα θριαμβευτικά σχεδόν 4 χρόνια αργότερα, το καλοκαίρι του 407 π.Χ. Στα 4 αυτά χρόνια, οι Αθηναίοι έχουν σημαντικές νίκες με τη βοήθειά του. Στην αυμαχία στο Κοινός Σήμα αναπτερώνουν τις ελπίδες τους. Στην Κίζικο καταστρέφουν τον Πελοποννησιακό στόλο. Έτσι, επανακτούν τα στενά του Ελισπόντου και αποκαθιστούν την πρόσβαση στους ιτοβολώνες του Ευξήνου Πόντου. Σύντομα, ο Αλκιβιάδης μαθαίνει ότι έχει εκλεγεί στρατηγός. Ψυχαλίζει. Βλέπεις πόσο γρήγορα αλλάζουν τα πράγματα. Όπως αλλάζουν τα πολιτικά πάθη στην Αθήνα την εποχή του Αλκιβιάδη. Νέος ηγέτης των Λακεδαιμονίων εμφανίζεται ο Λύσανδρος. Ικανότατος ναύαρχος, φιλόδοξος και κυριαρχικός σαν τον Αλκιβιάδη. Αλλάζει επίσης η πολιτική των Περσών. Ο βασιλιάς τους αποφασίζει να στηρίξει τη Σπάρτη. Έτσι τώρα το αντίπαλο στρατόπεδο διαθέτει άξιο στρατηγό και περσική χρηματοδότηση. Ο αθηναϊκός στόλος ιτάται στη Σάμο, ενώ ο Αλκιβιάδης απουσιάζει. Ο ίδιος νικέται στην αυμαχία στο Νότιο. Κάποια περιστατικά ακόμη οδηγούν την εκκλησία του Δήμου να τον καθαιρέσει, χωρίς να τον εξορίσει. Είναι μάταιο να απολογηθεί. Το παρελθόν του συνεχίζει να τον βαραίνει. Τελευταίο του καταφύγιο, το φρούριό του στη Θράκη. Από εδώ, μακριά από τα πάθη, αλλά κοντά στα τεκτενόμενα στην πολιτική σκακέρα, βλέπει την κατάρρευση της Αθήνας. Μετά την αυμαχία στις Αργυνούσες, εμφανίζεται πάλι ξαφνικά από το πουθενά, μία μόλις μέρα πριν την οριστική ήττα στους Αιγαίους ποταμούς. Αυτός που μπορούσε να πείθει οποιονδήποτε, δεν κατορθώνει να πείσει τους Αθηναίους στρατηγούς που αγνοούν τις πολύτιμες συμβουλές του και βαδίζουν στην καταστροφή. Το τυραννικό καθεστώς των Τριάκοντα που εγκαθιστά η Σπάρτη στην Αθήνα τον εξορίζει και από τη Θράκη, όπου δεσπόζει τώρα ο Λύσανδρος. Καταφεύγει στο σατράπι Φαρνάβαζο, που όμως έχει άριστες σχέσεις με τους Σπαρτιάτες. Ο κλοιός γύρω του σφίγγει όλο και περισσότερο. Ο θάνατος τον βρίσκει στη μέλισσα της Φρυγίας. Τι πήγε να κάνει εκεί και ποιοι τον θανάτωσαν? Υπάρχουν διάφορες εκδοχές που πλέκουν ένα θρύλο γύρω από το τέλος του τραγικού Αλκιβιάδη. Ο πόλεμος έφθυρε τις δύο πόλεις, αλλά έφθυρε και ό,τι αυτές πρέσβευαν. Δηλαδή και το δημοκρατικό πρότυπο της Αθήνας του Περικλή καταστράφηκε και το συντηρητικό σύνθημα για αυτονομία των πόλεων φθάρηκε. Σωστά. Η ερώτηση όμως που σου έχω εγώ είναι, πόσο υπεύθυνος είναι ο Αλκιβιάδης για την πτώση της Αθήνας? Σίγουρα οι πράξεις του Αλκιβιάδη δεν βοήθησαν καθόλου, αλλά η τελική πτώση της Αθήνας, αυτό οφείλεται στην ναυμαχία στους Αιγαίους ποταμούς. Εκεί προσφέρει τις συμβουλές του ο Αλκιβιάδης από τη μεγάλη του στρατιωτική εμπειρία, αλλά οι στρατηγοί εκεί δεν του δίνουν σημασία. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα την τελική και οριστική καταστροφή του στόλου της Αθήνας. Και αυτό είναι το τέλος για την Αθήνα. Μάλιστα. Πώς έχει περάσει η ώρα. Πρέπει να φύγω. Άντριο, ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Θα σου στείλω κανένα δύο τίτλους και θα τα πούμε. Και εγώ θα σου στείλω το μάτου Λεγκάλ. Την άλλη φορά θα σε νικήσω. Okay, γεια χαρά. Ο Αλκιβιάδης μπορεί να επέπεσε σε σφάλματα, αλλά αντιμετώπισε με θάρρος και γενναιότητα την πολιτική του μοίρα. Φαίνεται ότι καθοριστικό του σφάλμα ήταν ότι ξεπέρασε το μέτρο ακτινοβολώντας πάνω από το μέσο όρο. Ωραία το συνοψίζει η ακαδημαϊκός Ζακλίν Ντελομιγή. Και ο ίδιος ο θάνατός του είναι ο θάνατος ενός τραγικού ήρωα. Γιατί, όπως ο Ειδίποδος του Σοφοκλή, γκρεμίζεται από τη μεγαλύτερη δόξα στη χειρότερη καταστροφή. Ο πιο πρικισμένος άνδρας της Αθήνας, αυτός στον οποίο συνυπήρχαν η ευφυΐα, το κάλος και το θάρρος, αυτός που είχε διευθύνει την πολιτική της Αθήνας, ύστερα της Σπάρτης και μετά ενός Πέρση σατράπη, αυτός που έζησε την πιο θριαμβευτική επιστροφή που θα μπορούσε να προσφέρει η Αθήνα, τελικά δολοφονήθηκε με διαταγή ενός βαρβάρου στη μοναξιά. Διωγμένος από όλους, εκτός ίσως από μια γυναίκα. Είχε γνωρίσει τα πάντα και
και δεν ήταν ακόμη 50 ετών.